ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, που είναι ο πατέρας του ελληνικού εθνικισμού, ναι μεν ήθελε μια ομοιογενή Ελλάδα, αλλά πολιτισμικά ομοιογενή, ήταν κατά της βιολογικής ομοιογένειας, δεν πίστευε σε αυτήν. Αναγκάστηκε μάλιστα να απαντήσει απαξιωτικά στον Φαλμεράγερ, ο οποίος κατά την συνήθεια της εποχής επέμενε στη βιολογική σημασία της βιολογίας στα έθνη. Και στο αίμα. Και στο αίμα. Και είπε ο Παπαρηγόπουλος βεβαίως δεν είναι ομοιογενείς βιολογικά οι Έλληνες. Αλλήμον, ποτέ δεν ήταν ούτε στην αρχαιότητα. Και χρησιμοποιεί μια ωραία λέξη, και οι αρχαίοι μον πρόγονοι, είπε, ήταν σύγκλιδες. Τι είναι αυτό που μας κάνει οι Έλληνες? Πρώτον, γιατί θέλουμε να είμαστε Έλληνες, και δεύτερον, γιατί μιλάμε μία γλώσσα, γιατί έχουμε μία κοινή πολιτισμική παράδοση, η οποία δια της εκπαιδεύσεως, δια της παιδείας απλώνεται. Και αυτό είναι το μεγάλο κατόρθωμα, νομίζω, του ελληνικού μεγαλοειδεατισμού. Δεν είναι αυτό που νομίζετε σήμερα, ότι ήταν μία εθνοκαπηλική θεωρία. Κάθε άλλο. Ήταν μία ενοποιητική, με την έννοια του Έλληνες καλούνται οι μετέχοντες στη μετέρα παιδεία. Αυτό ήταν το πρόκριμα του Παπαρηγόπουλου, αποκλειστικά. Δεν υπήρχε η από 3.000 ετών Έλληνες. Αυτό είναι κατοπινό. Εκμετάλλευση της απόψεως εκ των υστέρων. Βεβαίως. Αυτό που όπως διαμορφώθηκε, όπως φτάνει στην σήμερα. Οφείλεται σε άλλες εξελίξεις. Οφείλεται σε πολλές μεταγενέστερες, για να μην πω και εξελίξεις ευρωπαϊκές τύπου Χίτλερ και Μουσολίνι. Διότι αυτοί δίδαξαν στην Ελλάδα την βιολογική αποκλειστικότητα, δεν την είχαν. Ο Παπαρηγόπουλος δεν ήταν κατά της βιολογίας, και αυτή είναι και η δόξα του. Οι κατοπινοί διδάχτηκαν από τον Χίτλερ και τον Μουσολίνι, που ψάχναν να βρουν τα αίματα. Πρέπει εδώ να πούμε ότι οι Γερμανοί είναι οι πρώτοι διδάξαντες αυτού του είδους τον εθνικισμό. Του αποκλειστικού εθνικισμού, του βιολογικού εθνικισμού. Μετά και οι Άγγλοι, ο Λίγον, ο Τσέιμπερλεν, ο Γκομπινό και πολλοί άλλοι. Αλλά οι δικοί μας ήταν αμέτωχοι σε αυτό το παιχνίδι. Θα έλεγα αντιθέτως.